Πού μένεις? Φοιτητής είμαι εδώ. Ναι. Είμαι από Πού είστε? Ναι. Τι δουλειά κάνεις? φοιτητής. Μόνο? Ναι. Σε ποια σχολεία? Στο δεύτερο σχολείο. Πώς? Τι είναι αυτό? Δεν έχετε τελειώσει? Όχι. Δίνεις εξετάσεις? Ναι. Μέχρι πότε? Είναι μέχρι τώρα τέλος του μήνα. Δεν θα πρέπει να διαβάζεις? Διαβάζω. Τι ώρα είναι, ξέρεις? Τι ώρα είναι? Δεν έχω πάνω κινητό. Ξέρεις τι ώρα είναι? Δεν έχω πάνω. Τι ώρα υπολογίζεις? Πρέπει να είναι 3,5-4 παρά. Δεν θα πρέπει να κοιμάσαι. Εντάξει, πάμε να πάμε μια βόλτα. Αλλά δεν κάνουμε βόλτα στα καλά παιδιά. Ευχαριστώ με το κάτω να προβατάμε. Φίλε μου, από εδώ και πέρα τα πράγματα είναι δύσκολα. Θα το διαπιστώσεις. Για δώσ' ταυτότητα μέσα στο παιδί σου, συνάδελφος τώρα. Ναι, μισό λεπτό. Ναι, ναι. Κρατάει στοιχείο, συνάδελφος. Ναι, ναι. Πες μου ένα τηλέφωνο. Κινητό σταθερό. Κινητό και σταθερό. Το σταθερό εδώ δεν το ξέρω. Κινητό Τότε γιατί μου το λες, να κοροϊδεύεις? Όχι, απλά Για πες μου το κινητό. έτσι είναι. Πού μένεις εδώ? Άνοιξε λίγο το σεκίδιο σου. Και αυτό που Κάτσε λίγο εκεί στο δρόμο και περίμενες παρακαλώ τα ξέρουμε τότε. Περίμενε λίγο εκεί, έτσι. Μπορώ να μάθω και το δικό σας όνομα. Βλέπεις καλά. Ναι, ναι. Ρώτησε να συνεχιστείς λίγο στο παράδειγμα. Εσύ είναι πιστός είμαι, απλά Δεν κάνουν τέτοιες ερωτήσεις. επειδή ξέρω ότι ο πατέρας μου είναι πρώην συνάδελφός σας και γνωρίζω. Οπότε ξέρεις, έχεις μεγαλώσει με αυτό το χρήμα, με αυτό το αίμα. Ξέρεις και δεν Ξέρω, θέλω γι' αυτό απλά ρώτησα. Δεν ρώτησα κάτι τέτοιο κακό. ύφος και κουβέντες Δεν τέτοιες. ρώτησα ούτε Μπράβο. ύφος, κάτι τίποτα. Απλά Οπότε θέλω να είσαι συνεργάσιμος και συνεργάσιμος να είμαι. καταλαβαίνεις. Καταλαβαίνω. Και Μια θέλω να είσαι και πρόθυμος. Μπράβο. μια φορά περίμενε λίγο. πρόθυμος. Το φέρουμε και από εδώ. Έχεις κάτι πάνω στο δεν πρέπει. Όχι. Η αναγκαία παιδιά είναι αέρα. Είναι κάποιο έργο να παρουσιάσει. Τι θέλω να πω. Κάποιο έργο να παρουσιάσει. Το παρουσιάζω. Αυτά, ναι.